Στη ματωμένη θάλασσα της πίκρας και του πόνου, έρημος κολυμπάω. Κρύος υδρότας με κεντά, χίλια φωτιάς με ψήνουν. Ο πόνος ανελέητα τα σιδερένια δόντια του καρφώνει στο κορμί μου, ανάμασά τις άρκες μου, μα δε με καταπίνει. Του στεφανιού οι αιχμηρές διαβολικές βελόνες μες στην ψυχή μου χύνουνε το δηλητήριο που ξερνούν τα στόματα του Άδη. Κουράστηκα να περπατώ με το σταυρό παγόβουνο στα μάτια της ψυχής μου. Μα ως τολμήσω να σταθώ, να πάρω μια ανάσα, βρέχει ο ουρανός φωτιά και το μαστίγιο φρίκι και δεν υπάρχει άγγελος να κλείσει τις πληγές μου με ένα ζεστό αστέρι. Γυρνούν τις πίκρας οι τροχοί, αλέθουν την καρδιά μου, δίνουν τροφή στο θάνατο και ορθώνουν το σπαθί του. Της καταιγίδας λείψανο είναι το πρόσωπό μου. Το σφίγγω και αγωνίζομαι, δέσμια να κρατήσω τα μαύρα δάκρυά μου, που σαν λεπίδια σκάλωσαν στα πληγωμένα βλέφαρα και θέλουν να ξεσπάσουν. Λίγη δροσιά στα χείλη μου, που ψήνονται στη λάβα ζητώ από τον ουρανό, αλλά σε βάραθρο βαθύ πνίγεται η πεθυμιά μου. Πατέρα μου, μην προσπερνάς το δρόμο που ανοίχτηκε με αίμα του κορμιού μου. Στις νύχτας το βαθύ γκρεμό, έρημο μη μ' αφήνεις. Τον αγγελό σου φύλακα στείλε με μια ρομφαία και την οργή στα μάτια, σαν κεραυνό στα βέβυλα κεφάλια να θερήσει. Στείλε μια μόνο να στραπεί τα δάχτυλα του σκοταδιού που έρχονται να κρύψουν το νέο φως του κόσμου, στη θέμελα να κόψει. Προτού τον ήλιο οι τυφλοί κρεμάσουνε στο πένθυμο πικρό κατάρτι του ουρανού. Γλυκέ μου γε, μην προσδοκάς τα χέρια μου να πλώσω στο σπαραγμένο σου κορμί. Μες στη φωτιά της άβης σου πέταξε κάθε ελπίδα και άφησε το αίμα σου με λεμαργία να ρουφούν του σκοταδιού ρουφίχτρες. Τα πληγιασμένα πόδια σου τα λυσοδεμένα ξέπλυνε με το αίμα. Μέσα στου ήλιου την καρδιά βάλε το πρόσωπό σου για να γρυλήσει ο πόνος σου σαν σπαραγμένο αγρίμι. Τα δόντια του μαστίγιου να τρώνε και να γεύονται τη σάρκα σου το αίμα. Ο μάγκανος της συφοράς να λιώνει την ψυχή σου. Τα νύχια του παράπονου να γδέρνουν και να πίνουν του γέλιου σου την άβρα. Για να βλαστήσει γέμος σπόρο σου στη γη και να καρποφορήσει, πρέπει χωρίς βαριγκομιά, παράπονο ή φόβο, η θλίψη των ματιών σου να φαρμακών το αίμα σου, της αδικίας ο βρόγχος να πνίγει το λαιμό σου. Η πάναγνη ψυχή σου να χτυπηθεί στη συφορά μέχρι που να ραγίσει. Απ' τα καυτά σου δάκρυα να πλημμυρίσουνε όλου του κόσμου οι ποταμοί, να πέσουνε στη θάλασσα, να θρέψουν το κορμί της. Στη ματωμένη σάρκα σου γλώσσες φιδιών να διάζουν της φρίκης δηλητήριο και όπου λουλούδι γύρω σου να γίνεται μαχαίρι στην τρυφερή καρδιά σου. Πάνω σε στίβες από κλαριά να πλώνεις το κορμί σου, να ανάβεις μόνο σου φωτιά, ο πόνος να θεριεύει. Η φλόγα της ανάσας σου να καίει κάθε σου βόγκο και λιγμό και εσύ ήρεμος και αμίλητος να δίνεις τις ψημένες σάρκες σου στη λεμαργία του κόσμου. Τις πιο μεγάλες οι φορές που φέρνουν οι αιώνες στο νου σου να στιβάσεις και από το μαρτύριο να βγεις ένα πλάσμα άθλιο και παραμορφωμένο. Και όταν πια χωνέψεις όλο το δηλητήριο που χύνει κόλαση στη γη και ο πόνος δεν έχει άλλη ψηλή κορφή να σηκωθεί, εκεί να σταματήσεις. Γι' αυτό και δίχως δισταγμό χιλιάδες μέτρα πλώνω το σχοινί της συμφοράς να δέσει το κορμί σου. Με τα πριλιού το νέο φως σκοτίνιασε στα μάτια μου η χαραυγή του κόσμου. Από του τρόμου τη ματιά μπολιάστηκαν και φλέγονται τα φύλλα της καρδιάς μου. Γυμνός ποδόντια και σπαθιά, γυμνός υπό εξουσίες, στα βάραθρα της σκοτεινιάς εμόφυρτος οδεύω.
Γιατί, πατέρα, με κερνούν η άβυσσος και η κόλαση, το μαύρο δηλητήριο που κρύβουν στην ψυχή τους? Γιατί μου αφήνεις έρμεο με στα γαμψά και κοφτερά νύχια του μαρτυρίου? Γιατί μου τα ξερίζωσες στα ετήσια μου φτερά και μ' άφησες κουλίκι να με πατούν χωρίς πλαχνιά και να με ξεκυλιάζουν τα πέταλα της συφοράς? Εσύ που μου δώσες φτερά σε πελαγίσια κύματα ορθώς να περπατάω, τη σκοτεινιά στο πρόσωπο με ήλιους να τον τίνω, στα μαραμένα κιάψυχα της μοίρας αγριολούλουδα χυμούς κι άνθη να δίνω. Μ' αφήνεις τώρα λείψανο, σταματωμένα κι άπονα, δόντια της δυστυχίας? Ας ακουστεί κι ας μαθευτεί σε θάλασσες και ουρανούς, σε ζωντανούς και σε νεκρούς, πως με την αρμονία του κακού και του καλού, της συφοράς και της χαράς, πεθαίνει και αναστένεται αιώνια η πλάση. Για να σταθεί γέ μου στην πλάση ζωντανή, κάθε της ύπαρξης ψυχή είναι ταγμένη, άλλοτε να στέκεται ακλόνητη κι άλλοτε να λυγίζει, άλλοτε να ντύνεται της ομορφιάς τη φορεσιά κι άλλοτε παγιδευμένης του πόνου της δαγκάνες να κλαίει και να σπαράζει, άλλοτε οι ελπίδες της να στεριώνουν πύργους ψηλούς και φωτεινούς κι άλλοτε στα κάτεργα της λύπης να σαπίζουν. Και σε έστειλα, αγόρι μου, πλάσμα με σάρκα και οστά, το σπόρο μου με το ινί της συφοράς και της χαράς στην πλάση μου να σπείρεις. Κι είναι τιμή και χρέος σου να νιώσεις το μεδούλι σου του σκοτωμένου την κραυγή, τα αντικειμένου την πίκρα, της κεραυνόπληχτης καρδιάς τον πανικό, τον οδυρμό, στις φρίκης τα σαγόνια. Κι έτσι να ανθίσει η άνοιξη στο νου και στην ψυχή τους, να ανοίξουν οι πόρτες του γελαστού καλοκαιριού στα παγωμένα τους όνειρα, όλες οι αυταπάτες τους σε κουρέλια να σκιστούν και ο ήλιος μου περήφανα να περπατά στον ξάστερο και γαλανό ουρανό τους. Μαύροι δυνάστες, ιερείς, με τα φιδίσια τους κεντριά και την οργή στα μάτια, πατούν την περηφάνεια μου και πυρπολούν τα άνθη του νου και της ψυχής μου. Βουλιάζουν τα καράβια μου που χρόνια ναυπήγησα για τους ναυαγισμένους, και όσα μνημεία έστησα στη σωτηρία των ψυχών με δόλο τα ληστεύουν. Στις φρίκες τις μιλόπετρες αλέθουν και ποδοπατούν τις αρετής στα κόκαλα, της φρόνησης στα σπλάχνα. Του άδικου η σκοτεινιά επάγωσε το αίμα μου, νέκρωσε τα όνειρά μου. Οι αρετές που έφερνα περήφανα και πάξια πάνω στο μέτωπό μου σκορπίζονται και χάνονται στη θάλασσα της πίκρας. Και πώς μπορείς, πατέρα, να βλέπεις από τον ουρανό το άδικο και το κακό και να μην το σκοτώνεις? Να μη σηκώνεις άγρια και στεντορία τη φωνή παρά να λες πως όλα ήταν δίκαιο και γραφτό κάποια στιγμή να γίνουν? Πατέρα μου, αν το ποθείς να κλείσουνε τις ύπαρξεις ηραίουσες μαύρες πληγές και να κτιστούν από την αρχή ο ήλιος και τα αστέρια, να κελαϊδίσουν οι χαρές στις θάλασσες στη γλώσσα, άστραψε μόνο μια στιγμή το πνεύμα σου στο νου μου, να πειρακτώσω το σταυρό που φέρνω στην ψυχή μου, να κάψω τις καρδιές τους, να ανέβω στις φτερούγες του ουρανού, να αρματωθώ με του θανάτου το σπαθί, το φόρο τον αιμάτινο που χρόνια μας οφείλουν αμέσως να εισπράξω. Με το φιλί της άνοιξης σπάσε τις αλυσίδες που σφίγγουν την ανάσα μου. Το τελευταίο μου όνειρο κάνει γλυκό τραγούδι. Καλέ μου γε, μην το θαρρείς πως πιάστηκες εχμάλωτος από τους σταυρωτές σου. Από πυλό γεννήθηκαν με δάκρυα παχύρευστα και πόνο ζυμωμένο, και τάχτηκαν να παίζουν το άναρχο παιχνίδι μας στις νύχτας τα κροδάχτυλα και δακρυσμένα μάτια. Βουβοί τυφλοί αχόρταγοι κόψανε και δραπέτευσαν από το σειρματόπλεγμα της αρετής και κολυμπούν χωρίς φιδό και χαλινό στου μίσου στα πελάγι.
μέσα σε βάρκα σάπια πλέουν και ταξιδεύουνε στη θάλασσα του χρόνου, χωρίς τιμόνι και πανιά, προορισμό και ελπίδα. Στο πρόσωπό σου το αγνό, ταν καθοτρυπημένο, βλέπουν ληστές και άρπαγες της ένοχης κλειδής τους. Αχάραγα και άτρωτα αποτύψεις τρόμο, θλίψη, τα πρόσωπά τους τα βουβά θαρούν πως βασιλεύουνε σε βελουδένιους θρόνους. Ότι σταυρώνουν το Θεό και χάνουν κάθε ελπίδα, διόλου δεν υποψιάζονται. Βγαλμένοι απ' του ύπνου τους τιμωλισμένοι νάρκοι, σε οδηγούν στο Γολγοθά, θαρώντας πως οδηπορούν στη δούλεψη της μέρας. Κι όχι πως πρωταγωνιστούν στο δράμα όπου μέλετε, να βγάλει απ' την άρκωση τ' ανθρώπου τη συνείδηση και να την αποθέσει στο θείο της αγάπης φως. Αν ήθελα θα φόρτωνα με τα λεπίδια της φωτιάς τ' ανέμου το μαχαίρι, με τάτρωτο και άφθαρτο σπαθί της θείας δίκης, τα μαρτωλά κουφάρια τους στο άρμα του θανάτου. Θα μπόραγα να ντύσω όλα της γης τα ερπετά με φορεσιές αγγέλων, στις δυο λευκές φτερούγες τους να τους φιχτοτυλίξουν και να τους κατεβάσουν σε σφραγισμένους τάφους. Και μέσα εις τα φέρετρα φωλιές φιδιών να στήσω, που να γεννούν αιώνια και να ξερνούν κάθε στιγμή χολή και δηλητήριο στα ζωντανά κορμιά τους. Και αντί να έχουν την έπαρση, την όψη του θριάμβου στα βλεδιρά τους πρόσωπα, να τους λιγώνω πόνος και σαν νεκρά ερήφια μάταια να εικετεύουν τη θεία ευσπλαχνία μου. Δεν είναι η πρώτη τους φορά όπου σταυρώνουνε κορμιά με αρετές ντυμένα, που αυτή την τραγική στιγμή σαν κρίνα δροσερά μέσα σου ξαναζούνε. Σταμάτα πια, γλυκέ μου γε, το βάναυσο αγριοπάλεμα που δέχεται η ψυχή σου. Και δέξου την ταπείνωση, αγκάλιασε τη συφορά σαν πρώτη ερωμένη. Μόνοι μας ανάψαμε την πυρκαγιά που καίει το άνθος της καρδιάς σου, για να σηκώσεις γέ μου τον ήλιο απ' την άφησο των αιώνων και στις κορφές της ύπαρξης ολόλαμπρο και ακέραιο να το φτάσεις. Πρέπει με αίμα ζωντανό, πυγμένο μέσα στη σιωπή και δάκρυα φλογισμένο, να ποτίσεις το κορμί σου. Αυτό το αδιέξοδο φυτεύει στον ορίζοντα του αύριο την ελπίδα. Το δάκρυ σου αργοκυλά σαν ρόχος του θανάτου. Μα το όνειρο που κρέμασα στολίδι στο λαιμό σου, ζωή και ήλιος θα γεννεί. Κρατήσου απ' τον ήλιγκο και άφησε τη σάρκα σου ελεύθερη στον πόνο και στην πίκρα να σφαδάζει. Το πιο μεγάλο σπαραγμό τ' αντικειμένου στη ζωή φιλοδοξώ να νιώσεις. Με σάρκα την ανθρώπινη που είναι από φύση της πλημμυρισμένη και τρωτή, που πεθυμιές και πειρασμούς ντυμένο το κορμί μου πάσχιζε να κορέσει τα βυσαλαία πάθη του. Μα εγώ, γερά πιασμένος απ' τα κάγκελα της αρετής, στη λύθη το κρατούσα σαν παγωμένο μάρμαρο. Κι όσες ρανίδες λύτρωσης φύλαγα στην καρδιά μου, στα πλήθη της κορπούσα. Χωρίς χρυσό και λίβανο, δίχως το μάνα του ουρανού, ξυπόλυτος και νηστικός, απ' το σκοτάδι έβγαζα στο φως το νου και τις ψυχές του πονεμένου κόσμου. Πικρές αλήθειες δίδασκα και κοίταγα κατάματα τις συφορές της πλάσης. Με τη βραχνή φωνή μου σαγίνει και μυστήριο, τύλιγα τις αισθήσεις. Στην προσευχή μου την αυγή εικόνισμα σε είχα, στο σύντομο και οδυνηρό της γης περπάτημά μου. Όλα τα τούνελ της θλίψης τα πέρασα σειρώμενος, με το βαρύ φορτίο του κορμιού και τις βαθιές θανάσιμες πληγές του. Και ξάφνου έγινε ο κόσμος βούρκος και μαύρη φυλακή,
που όλο και με πνίγει στα βρώμικα νερά της. Πατέρα παντοδύναμε, που με τη θεία σου μορφή έντυσες την ψυχή μου, εσύ που δεν κουράστηκες τη λάμψη σου απλόχερα στον κόσμο να χαρίζεις, γιατί τώρα μ' απόκοψες από τον ομφάλιο λόρο σου και μ' άφησες να κολυμπώ στη θάλασσα της πίκρας? Γιατί έστειλες το λόγο σου πιο κάτω και από τη σιωπή, πιο πέρα και από τη νύχτα? Η σκέψη μου που έλαμπε, που φως και θεία δώρα, έμεινε άπνο ο κερί και λιώνει με τον πόνο. Άνθος του σύμπαντος εγώ και μου μαδούν τα φύλλα, τις ρίζες μου ματώνουν. Τα όπλα που σκεπάζουν τα ηφαίστεια της οργής και φέρνουνε στον κόσμο το φως και την ειρήνη, που τη θασεύουν θύελες, ξεθάβουνε τον ήλιο, που κατεβάζουν τη λάμψη των άστρων εγκύτερα, τη νύχτα στην αυλή τους, που τρέφουνε την ομορφιά και χτίζουν την ελπίδα, τα όπλα που κατακτούν το θάνατο και φτάνουν την ανθρώπινη ζωή πιο πέρα και από τον τάφο, είναι η μετάνοια, η αγάπη, η αρετή, και όχι τα βέλη, το σπαθί, η απειλή, η βία. Τα όπλα που για χάρη τους ντυθήκαμε το στεναγμό, τον πόνο και τη φρίκη, κατάπιαμε τους χήμαρους του μίσους και του πάθους, πέσαμε στους χαοτικούς γκρεμούς του μαρτυρίου, σηκώσαμε στον νόμο μας τις πίκρες και τα βάσανα όλων των πονεμένων. Και τώρα το ακάνθινο φαρμακοφόρο στέφανο φορά στην κεφαλή σου και βάφεις με το αίμα σου του κόσμου την ανάσα, καθώς περνάς τη γέφυρα του ήλιγκου απ' τη ζωή στη σκοτεινιά του Άδη. Στο χάσου σύ, λουλούδι μου, τα δακρυσμένα μάτια σου τη θλίψη κουβαλάνε όλων των πονεμένων. Τα πλήτα κουρελιασμένα ρούχα σου, τη στέρηση, τη φτώχεια και τις πίκρες όλων των στερημένων. Τα πληγιασμένα πόδια σου, το δυνηρό περπάτημα της γης των οδηπόρων. Και όταν αυτοί στην αγκαλιά του θάνατου θα σπαρταρούν, όταν ο τρόμος θα τρώει σαν σκορπιός τη σάρκα τους και ολόγυμνοι θα περπατούν στα κρύα του Άδη βάθη, ήρεμοι και γαλήνοι, τη μοίρα τους τα ακολουθούν χωρίς κατάρες και φωνές, μίσος και βαρυγκόμια. Με τέτοια πίστη, γέ μου, τη νίκη θα αποσπάσουμε από τα δεσμά της θλίψης. Το πρόσωπο κάθε θνητού θα λυτρωθεί και θα σωθεί από τις μαύρης συφοράς το θλιβερό μαστίγιο. Τις φρίκης τα φαντάσματα που βόσκουν στην ψυχή τους θα σκορπιστούν στη λύθη. Θα μαραθεί ο σπόρος του κακού, χρυσή βροχή θα λούζει τα όνειρά τους. Ζωοποιός κάθε πρωί ο ήλιος θα ανατέλει, γλυκές αισθήσεις λουλουδιών τη μοίρα τους θα υφαίνουν. Αυτοί που την ελπίδα τους στον κόσμο έχουν χάσει, σε καλυμάρμαρους ναούς θα πλώνουν τη ματιά τους για να αποσπάσουν δύναμη από το χαμόγελό σου. Όσοι από ανίατη αρρώστια μπροστά στην πύλη του γκρεμού αβάσταχτα σπαράζουν και υποφέρουν, το πρόσωπό σου το χλωμό, το χιλιοπικραμένο, όταν θα βλέπουν στο σταυρό μια προσευχή θα κάνουν. Και φιλώντας τα οχρά και ματωμένα πόδια σου, χωρίς καμιά βαρυγκομιά και με ανάλαφρη καρδιά, στον Άδη θα πηγαίνουν. Με τα φρικτά σου πάθη και βλεδιρά μαρτύρια, τη δόξα σου πάνω στη γη και σ' όλο μας το σύμπαν, αιώνια θα στεριώσεις. Οι αστραπές του λόγου μου στράτες και ελπίδες άνοιξαν στου νου τους στο σκοτάδι και όργωσαν τα περβόλια τους να ανθίζουν το Απρίλι τα λουλούδια στην καρδιά τους. Απ' τη φωτιά της άγνοιας που μέρα νύχτα καίγονταν τους λύτρωσα και χάραξα στα μάτια τους τον ουρανόν και τη ζωή στα πλούτη. Μύριες φορές τους φώναξα απ' των αιώνων τα βάθη, το αγαπάτε αλλήλους. Μες στο καυτό της διαστροφής
και της οργής λιοπύρη. Με πληγιασμένη γλώσσα τους φώναξα να παρνηθούν τον πόλεμο και γύρω στη ζεστή φωτιά της αρετής να θερμαίνουν την καρδιά τους. Από γκρεμούς και παγερούς χειμώνες τη σκέψη τους λευτέρωσα και άνοιξα το δρόμο της με σταθερή πορεία στον ήλιο και στα αστέρια να ανεβαίνει. Από την κόπρο της ψευτιάς τα αυτιά τους εκαθάρισα, τη μουσική του σύμπαντος να ακούνε στο όνειρό τους. Με την αγάπη έκλεισα τους αβυσαλαίους κόσμους του μίσους και της ζήλιας. Και σ' όσους είχαν πένθος για νεκρούς, το ιστερνό μου χαμόγελο χάρισα, λύτρωση στην καρδιά τους. Απ' της δουλείας στα δεσμά και τις οδυνηρές πληγές, οριστικά τους λύτρωσα. Από τα ύψη της νυχτιάς, απ' της αυγής τους βράχους, από τις θλίψεις τα σκαλιά, από του όρκου τα βάθη, όρθιος εφροτοφώναξα, το δίκαιο να λατρεύω. Κι αν τους το πω ακόμα μια φορά, απ' του σταυρού το ματωμένο ύψος, τι θα μελε πατέρα μου, στη σκέψη τους να αλλάξει. Κι άλλοι γίνουν ντυμένοι κάτω σπραφτερά περιστεριού και άνθη στολισμένοι. Πρόταξαν την εικόνα μου και φώναξαν στον κόσμο το αγαπάτα αλλήλους. Μα πριν λαλήσει ο πετεινός και ξημερώσει η ελπίδα, στρώσανε το τραπέζι τους με ανθρώπινες καρδιές και για κρασί τους πίνανε δάκρυα ματωμένα. Μέσα σε βίλες και χλειδί, κότερα και καζίνα, στεγάζανε την άγνωστη πλευρά του εαυτού τους. Άλλοι με προσωπίδα πένθυμη και φορεσιά Αγίου, την ανυπόφορη κραυγή της φρίκης και του πόνου, έσκυβαν να γλυκάνουν, μα κρύβανε καρδιά φιδιού και σόρευαν τους θησαυρούς με μόχθο δούλων και παιδιών και κόκαλα Αγίων. Άλλοι με φόρμα εργατιάς, άρβυλα και ζιβάγκο, με τη φωνή του αηδονιού σαγίνευαν τα πλήθη και όταν ανέβηκαν ψηλά λίστεψαν σκλάβους και φτωχούς, τράπεζες και οργανισμούς και σκόρπισαν την ερημιά, τη φτώχεια και τον τρόμο. Για να γεννείς γε μου φάρος του ουρανού κι ήλιος λαμπρός τις σκοτεινές καρδιές τους, ένα λιβάδι του ουρανού και των ψυχών ελπίδα, πρέπει σε κάθε σου μια περπατησιά να τρώει ο πόνος τη σάρκα σου και η πικρή ταπείνωση να πνίγει το μυαλό σου. Το ιδρωμένο σου κορμί να λούζεται στο αίμα. Τα πλούτη ο εγωισμός, η δόξα, η περηφάνεια, τη σάρκα και το πνεύμα σου ποτέ να μην αγγίξουν. Τότε και μόνο λόγο σου σαν τον αγέρα θα πλωθεί στα πέρατα της πλάσης, σαν ήλιος θα ζεστάνει τις κρύες από τον τρόμο και την άγνοια καρδιές, σαν το σπαθί θα κόψει τη συφορά στα χέρια. Γι' αυτό γλυκό αγόρι μου, σταμάτα πια τους δισταγμούς και ανέβα στο μαρτύριο, σαν το ατσάλι αλίγιστος, σαν το λουλούδι ωραίος. Με δυο κακούργους σέρνομαι στο ματωμένο δρόμο, δεμένος με διπλό σχοινί που είναι πλεγμένο από καυτή ντροπή, παράπονο, απελπισιά και θλίψη. Πια τα λουλούδια δεν θωρούν, τα αστέρια δεν κατέχουν ποιος ο κακούργος, ποιος ληστής, ποιος δολοφόνος των ψυχών, ποιος λυτρωτής του κόσμου. Εμόφυρτο αγρίμι που πιάστησε χαβλιόδοντες στην κόλαση της ζούγκλας και δεν μπορεί κατάματα τον ήλιο να αντικρίσει, οδεύω στο μαρτύριο. Κάθε φορά που με κοιτούν του ζώφου τα παράσιτα, τις ερημιάς οι ακρίδες ανοίγουν στα μάτια μου τα βλάκια της οδύνης. Τρέμω και στην υπόθεση πως για κακούργο με θωρούν, στα παραθύρια η σιωπή, στον ουρανό τα αστέρια που δίκαια το σταυρώνουνε. Δυο χελιδόνια που πετούν, ναυάγια στον αγέρα,
μάταια κοντοστέκονται και προσπαθούν να δούνε κάποια σημάδια αρετής πάνω στο πρόσωπό μου. Να ξεχωρίζει ένας Θεός από κοινούς κακούργους. Από τα μάτια σου, γιέ μου, σταζούνε άγιου δάκρυα που λάμπουν σαν διαμάντια στον ήλιο μα και στην ψυχή των λουλουδιών του κόσμου. Και από τον καυτό υδρότα σου και το ζεστό σου αίμα που ρέουν στο πλακόστρωτο άρωμα αναδίδεται και χύνεται μες στις καρδιές των ζωντανών πλασμάτων. Δες τα περήφανα πουλιά που σε κοιτούν στα μάτια και κράζουν λυπημένα, τα ελάφια που ορθά αφουγκράζονται το ρόγχο του θανάτου που βγαίνει από το κορμί σου και χύνουν μαύρα δάκρυα, τα αστέρια που κόψανε το δρόμο τους και σε κοιτούν τλιμμένα, και όσοι σε ακολουθούν βουβοί και πικραμένοι στιβάζουν άγρια δύναμη μέσα στην παγωνιά τους, και μόλις το μαρτύριο του σταυρωμού τελειώσει λάμψει και αγέραστα γεννούν το μήνυμα που έσπειρες στου σύμπαντος τις ερημιές ολόφωτο να πλώσουν. Πέρασα το λιθόστρωτο του μαρτυρίου, την κορφή αντίκρισε η καρδιά μου και σπάει τη σιωπή της. Στη ματωμένη θάλασσα των θρήνων και των στεναγμών σπαράζει και βογκάει. Σαν μούμια πάω να συρθώ στην παγωνιά του τάφου και από τους σκότους τις βαθιές και απίθμενες διαβάσεις στον Άδη θα κατέβω. Θα ακούσω άναρτρες κραυγές ψυχών απελπισμένων που μάταια θα ζητούν στον πάνω κόσμο να ανεβούν, στον ήλιο να αναπνεύσουν. Πάνω στο χάσμα του γκρεμού έντρομος θα αντικρίσω το διάβολο να καρτερεί στο σκοτεινό λαρίγγι του να με καταβροχθήσει. Θα συναντήσω νέους του μαρτυρίου σταυρωτές, το στιγερό και αμέρωτο θεριό του μαύρου τρόμου άγρυπνο να καραδοκεί, πάλι να με σπαράξει. Ακούω κιόλας τα σπλάχνα της γης γλυκά να με καλούν σε εξόφληση λογαριασμού να δώσω το κορμί μου. Και ο Άδης, γιέ μου, δίψασε από αγάπη και αστραπές, κι είναι καιρός να κατεβείς να πλώσεις το δαυλό σου. Πλήθος αμαρτωλές ψυχές ψήνονται και σπαράζουνε στο πύρινο και ματηρό της κόλασης ποτάμι και ψιθυρίζουν έλεος. Χέρια που υψώνονται από βάλτους δίσως μου, όνειρα που σφάζονται με κοφτερά λεπίδια και καρτερούν το βλέμμα σου στον ήλιο να ανατείλουν. Τρέξε λοιπόν και άρπαξε από τον διαβόλον τις φωτιές, από τους τροχούς της φρίκης, όσες ψυχές το λόγο σου δεχτούν και μετανιώσουν, και φέρε τις στον ουρανό. Μεγάλος ο παράδεισος, πλατιά η καλοσύνη μου για να τις αγκαλιάσουν. Ο τραγικός σου θάνατος σας γίνει με τη χαραυγή μήνυμα, δόγμα, λόγος να διδαχτούν οι αιώνες πως ζούμε μέσα στην καρδιά του πληγωμένου ζαρκαδιού που ανήμπορος παράζει, στου λιονταριού τα δόντια, στου πεινασμένου την κοιλιά που ξεψυχά στην πείνα, με στο πικρό παράπονο του ανήμπορου στρατιώτη που πληγωμένος ξεψυχά στις παγωνιάς τα νύχια, πως ο Θεός κάθε στιγμή χωρίς να χύνει δάκρυα σταυρώνεται στην πλάση. Τα ζωντανά σου πλάσματα πριν τη στερνή τους ώρα ανέμελα ξαπλώνουν στους ανθούς των λουλουδιών και ανάβουν με χαμόγελα τη φλόγα της χαράς τους. Νιώθουν το ρίγος του φιλιού και γεύονται τον έρωτα στο νηφικό κρεβάτι. Ο άρρωστος σε βλέμματα φιλόξενα και αγαπητά αφήνει την ψυχή του, μα εγώ στο σύντομο της πλάσης πέρασμά μου ξάπλωνα να κοιμηθώ σε στρώματα του μίσους. Πέταγα στους αμαρτωλούς τα βέλη της αλήθειας κι εισέπρατα ραπίσματα και στεναγμών λεπίδια. Τις ερηνίες του αίματος
πάλευα να δαμάσω. Του σκοταδιού τα κάστρα με ήλιους να γκρεμίσω. Με τις πληγές μου ανοιχτές και την καρδιά συντρίμη. Και η τελευταία μου νυχτιά σήκωσε το μαχαίρι της και με χτυπά στα στήθια. Μα δίκησες, πατέρα. Χαρμός είναι να κολυμπάς στους ποταμούς της αίσθησης. Τα δροσερά σου μάγουλα να τα φυλά με πάθος σαν ερωμένη νύχτα. Γλυκό και απολαυστικό τ' αρσενικού και θηλυκού το φίλημα του πόθου το σιωπηλό κρεβάτι. Χαρμός είναι να έρχονται στον ύπνο σου οι κρίνοι να χύνουν τα αρωμά τους στο βάζο της καρδιάς σου. Το δύσκολο γέ μου είναι να κοιμάσαι με το λαιμό στο γύψο τυλιγμένο για να μη σε σπαράξουνε του μίσου στα μαχαίρια, να πιάνεις φίδια ζωντανά και να τα ημερώνεις, να έχεις το στήθος σου γκρεμούς από τη ζωή στην πάλη, με δάκρυα και πικρή χολή τη δίψα να δαμάζεις, να σέρνεσαι με την κοιλιά και να σκουπίζεις τη βρωμιά που χύνει η αμαρτία, και στις στερνές σου ώρες να σηκώνεις το σταυρό και σαν κακούργος και ληστής με καταφρόνια και ντροπή τον κόσμο να αφήνεις. Και εμείς σας πλαχνικοί θεοί και στοργικοί πατέρες είχαμε χρέος κάποτε να πλώσουμε τα άμετρα της δύναμης στερά μας και να διαβούμε μόνοι μας τα μονοπάτια εκείνα που παραλύει ο τρόμος το κορμί και συφοράς παράζει την ελπίδα για να ζεστάνει ο ήλιος την παγωμένη άνοιξη του νου και της καρδιάς τους. Να κάνουμε χαρμόσυνο το σκοτεινό από τη ζωή πέρασμα του θανάτου και αντί το φόβο τάγνωστου που σκάβει το μυαλό τους να τρέχει μες στις φλέβες τους η μουσική του σύμπαντος. Αντί τα αισθήματά τους να σπαρταρούν κάθε βραδιά στους σκοταδιού τα νύχια να τρέφονται με το γλυκό άρωμα του ονείρου. Με τη φωτιά της σκέψης μου καίω κάθε μου αντίσταση και αλυσοδένω τη σιωπή στα πικραμένα χείλια μου που έγινε βαρύ βουνό στ' ανθρώπινο μυαλό μου. Οδυνηρό το πέρασμα κι λύτρωση μαχαίρι. Μα πώς μπορώ να κλείσω την πόρτα στο ξημέρωμα που περιμένει πλάση. Βαθιά χαρακωμένο από του τρόμου τα καρφιά το κρύο πρόσωπό μου κι αν το σηκώσω να το δεις δεν θα μ' αναγνωρίσεις. Πληθαίνουν του μαστίγιου οι θύελες και ο πόνος. Ψηλό σηκώνω ανάστημα και με βοηθά να σέρνω το άθλιο κορμί μου. Δε φτάνει γέ μου να σβήνεις τις πικρές γλώσσες της φωτιάς με τη γλυκιά ματιά σου. Παίζοντας με μια σάλπιγγα να κατεβάζεις τ' άστρα από το ύψος το όλεθρου στην αγκαλιά της πλάσης. Να σκίζεις με το βλέμμα σου τις άρκες των ψυχών. Μέσα από του ζώου την κραυγή τον ήλιο να ανασταίνεις. Να πλημμυρίζεις με ζωή και φωτεινούς αστερισμούς τη σκοτεινιά του σύμπαντος. Να πιάνεις με τα δάχτυλα πειραχτωμένα σίδερα και δρόσο να τα κάνεις. Μα πρέπει με ανθρώπους σάρκα και οστά γυμνός μες στη φωτιά να περπατάς, να σκούζεις και να σπαρταράς στου πόνου την οδύνη. Τότε και μόνο θα τους δεις σαν διψασμένα πρόβατα να τρέχουν και να πίνουν της μετανοίας το νερό από τις πηγές του ήλιου και στο πιο δύσβατο βουνό μόνοι να ανηφορίζουν. Αρώματα και ευωδιές να χύνουν από τα στήθια για να στεριώσουν στους λαούς του κόσμου την ειρήνη. Με ένα χαμόγελο γλυκό κι όχι με αίμα και οδυρμούς τις διαφορές να λύνουν. Στου σύμπαντος τη μουσική να λούζουν την ψυχή τους. Έλα γέ μου, φάνηκε η κορυφή του Γολγοθά. Για λίγο θα σηκώνεις ακόμα το βαρύ σταυρό με τη σκληρή υπομονή τα ματωμένα δάκρυα και πια γυμνός τα κολυμπάς στην αφρισμένη θάλασσα της φρίκης και του πόνου. Οι σταυρωτές σου βιάζονται το πιο πικρό του κόσμου δηλητήριο να χύσουν στην άφθαρτη ψυχή σου. Κι όταν γέ μου
νιώσεις τις φρίκες τους χαυλιώδοντες να σκίζουν την καρδιά σου, εκτομή μου ζητήσεις. Σαν ψάρι πάνω στο σταυρό να σπαρταράς και να πονάς στα μάτια όλης της πλάσης, ώσπου του ύπνου τις πύλες να διαβείς και να βρεθείς στο βάραθρο του Άδη. Λεπτά της γης καλάμια τα πληγιασμένα πόδια μου και η θύελα τα σπάζει. Ο ήλιος εδραπέτευσε για να μην έχει ευθύνες. Ακούω του χάρου την κραυγή, του θάνατου το γέλιο. Βαθύ πηγάδι ο πόνος μου και πνίγει την πνοή μου. Θα σοριαστώ, πατέρα. Σαν το σπουργί της στην αυλή, με τα φτερά σπασμένα, ψάχνεις απέλπιδα να βρεις κλαδί για να καθίσεις, ενώ το σαρκοβόρο λίγο πιο πέρα καρτερεί κι είναι η ελπίδα σου νεκρή και αφανισμένη. Προχώραγε στο σπαραγμό, ακέραιος σαν άνθρωπος, φτωχός σαν γνήσιο πλάσμα, της ύπαρξής μας μήνυμα, αληθινό και αθάνατο, στα πλάσματα να δώσεις. Αιώνες ψάχνουν να μας βρουν μέσα στου ήλιου τη ματιά, στους θύπους της καρδιάς τους, στου νου τους το ξημέρωμα, στον αστεριών το ύψος. Κι όσο τα νέφη του ουρανού και του θανάτου η σκιά κρύβαν το πρόσωπό μας, χάνονταν μες την άβυσσο, σαν αιμοστρόβιλους πυκνούς, σε γκρεμούς χαοτικούς, ώσπου περπάτησες εσύ στη γη με το μαρτύριο του σταυρικού σου θάνατου, να πεις και να αποδείξεις πως κάθε αγνό και υψηλό που χτίζεται στην πλάση πηγάζει και εκπορεύεται από τη ζωντανή πνοή του σύμπαντος που λέγεται στη γλώσσα μας αγάπη. Πως της λύτρωσης ο δρόμος περνάει από της πίκρας και του πόνου τα καρφιά, το δάκρυ και τον τρόμο, και ο δρόμος της Ανάστασης απ' την τροχιά του τάφου. Μου πνίγει ο τρόμος το κορμί, η φρίκη την ψυχή μου, μα πιάνω την αγάπη σου και δεν λίγο θυμάω. Όμως η μάνα δίπλα μου παίζει το δράμα της σκυφτή και πίνει την πικρή χολή του πόνου την οδύνη. Την κόβουν ψυχομάχερα, την τριγυρνούν αγρίμια. Τη συφοράς οι στεναγμοί σφιγγούνε το λαιμό της. Κι όπως ανηφορίζει το δρόμο του μαρτύριου, γουλιά-γουλιά ρουφάει το ματωμένο ήλιο. Καθώς την αντικρίζω, φίδια και διπλωμαχεριές ξεσχίζουν την ψυχή μου. Αφού γιά μου σε γέννησε και έγινε του σύμπαντος μητέρα και οδηγήτρα, χρέος της ήταν και εντολή της πλάσης και των ουρανών να πάρει τον ανήφορο που ροκανίζει η λύσα τ' ανθρώπινο κορμί και φέρνουν τη λιγοθυμιά οι ομογές του πόνου. Έτσι και κάθε μάνα, σαν ξέρει πως κι η Παναγιά είδε το γιο της στο σταυρό, σαν ρόδο να συνθλίβεται μες τις ρογμές του χρόνου, όταν της φέρνουν το παιδί οχρό και λαβωμένο από του χάρου το σπαθί, οι λόγχες που της σκίζουν την καρδιά και χύνουν το φαρμάκι στην ψυχή της, ανθόκρινα θα γίνονται, βάλσαμο και κουράγιο, αφού δε θα πλανιέται στον πόνο και στη φρίκη μοναχή, αλλά μαζί με τη μητέρα του Θεού στην πλάση θα μοιράζεται της πίκρας το φαρμάκι. Πατέρα, τη στράτα σου ακολούθησα και έφτασα στις μοίρες μου το τέρμα. Τώρα που τα κυκλάμινα ανοίγουνε τα μάτια τους να δούνε την καινούργια του ζωή, χαμογελούν στον ήλιο τα γαρίφαλα. Τα χελιδόνια τρυπάνε με σπαθιές τα μυστικά της πιο γιορταστικής του σύμπαντος αυλαίας και όλα πλεγμένα στο όνειρο ακούν τη θεία της πλάσης μουσική. Εγώ φεύγω με το πικρό παράπονο χωρίς να ακούσω το γλυκό τραγούδι μιας σιρήνας πάνω σε ένα πλεούμενο με ανοιγμένα τα πανιά και όρθιο το κατάρτι, χωρίς το φως του ήλιου να χαρώ στο γιορτινό μπαλκόνι των αιώνων. Το έργο σου, γιέ μου, στη γη δεν ήταν να κατοικήσεις της άνοιξης τους κόρφους, στα λάγνα συντριβάνια των αισθήσεων να λούζεις τ' ανθρώπινο κορμί σου, να απολαμβάνεις των καιρών τη μουσική σε ερωτικό ηλιόλου στο περιγιάλι, με το γλυκό χαμόγελο να τρέφεις την ψυχή σου. Ήταν
να κάνεις τους δειλούς να αποτολμούν, τους δυνατούς να βάζουνε στη θήκη του φόνου το μαχαίρι, στους δούλους που πασχίζουνε των ισχυρών την πότα, να δώσεις άγια λευτεριά, στις γης το αγριοπάλεμα να γίνεις πυροσβέστης, να στάζεις μες στη μνήμη τους το νου της ύπαρξής μου, τα μπερδεμένα και θολά νοήματα της πλάσης, να λύσεις και να γράψεις την ψυχή τους μετάφθαρτο του σύμπαντος μελάνη. Κι έπειτα με τη σταύρωση και την ανάστασή σου διπλά να τα σφραγίσεις. Ανίποτες και ασύγκριτες χαρές και συγκινήσεις της δόξας άσβεστους πυρσούς κοντά μου θα απολαύσεις. Σαν ήλιος που χάσε το φως, σαν δέντρο που μαράθηκε με βλέπουν και δυσπιστούν, ο Φίλιππος, ο Πέτρος, ο Ανδρέας, ο Ματθαίος, σαν μέθηση παραπατούν. Τη ματωμένη ανάσα μου που στέρεψε κοιτούν και περιμένουν να χαθεί στις νύχτας στο σκοτάδι. Αν ήμουν αφακήρης ή του σύμπαντος Θεός, σοφός ή ταραγμένος νους, να πούνε δεν μπορούνε. Βουβοί σαν κέντροι του βουνού σέρνουν τα βήματά τους, στις χλέβεις και του πανικού τα βέλη εκτεθειμένοι. Και πώς του κρύου σκοταδιού τις πόρτες τα εκπορθήσουν. Δειλά πατούν στην ξαστεριά, στα ύψη της οδυνηρής και θείας τελειότητας δε φτάσανε ακόμα. Βλαστάρι τριανταφυλιάς η τρομαγμένη πίστη τους και με τον πρώτο άνεμο κλονίζεται και σπάει. Μα σαν θα δουν να βγαίνουν από τα μνήματα νεκροί, να ξεψυχά ο ήλιος, η θύελα να μένεται και σε ένα άστρο φωτεινό μπροστά τους να διδάσκεις, θα μάθουν πως για όλους υπάρχει ένας Γολγοθάς που με τη φρίκη του σταυρού, τα τσακισμένα του στερά, τις ματωμένες σάρκες κοντά μας θα τους φέρει. Και τότε πύρινες φλόγες θα γεννούν, θα τρέξουνε στις μοναξιάς τα δάση και με του θείου λόγου τους τον κεραυνό θα λάμψουν σαν διαμάντια και χρυσός στις νύχτας το σκοτάδι. Δύο ληστές που μπλέχτηκαν στους κύκλους της Οδύνης παλεύουν με το θάνατο δίπλα στη μοναξιά μου. Ο ένας δόλια προκαλεί την αγιότητά μου, ο άλλος με ένα γλυκό χαμόγελο άγκυρα ζητάει να του ρίξω όταν διαβώ την άβυσσο του σπαραγμού και ελεύθερος περάσω της βασιλείας μου το χρυσοφόρο άστρο. Ο πρώτος μες στην κόλαση αιώνια θα πλανιέται και θα του τρώει την ψυχή το πύρινο και ορμητικό του σπαραγμού ποτάμι. Το πνεύμα του κάθε λεπτό θα ροκανίζει νύχτα. Ο δεύτερος τις μαύρες κουρτίνες της μοίρας του αμέσως θα περάσει και μες στα ροδοπέταλα θα πάλε την ψυχή του. Το δάκρυ της μετάνοιας του τον ήλιο έχει χωρέσει. Το μαύρο πέπλο της νυχτιάς τον ουρανό μου κρύβει. Θολώσανε από χολή τα ματωμένα τζάμια του νου και της ψυχής μου. Ο πόνος κάβει και τρυπά τις μνήμες στα φτερά μου. Χτυπά καρδιά, φλέβες, ψυχή και τα ισοπεδώνει. Ένας πύρινος ποταμός κυλάει από το πνεύμα μου, τρώει τις σάρκες ζωντανές, καίει τα κόκαλά μου. Σαν ίσκιος περιπλέκομαι γύρω στο σπαραγμό μου. Μελόγχοι με καρφώνουνε και από τα σωθικά μου ρέει της φρίκης στο νερό. Δυο πιθαμές χωρίζουνε άβυσσο και συφορά και πώς να τις περάσω. Ζητώ να πιω λίγο νερό και κόλαση μου δίνουν. Πατέρα μου, ας ήταν να μην τόπινα του πόνου και της φρίκης το ποτήρι. Άσε τη φρίκη, γέ μου, να ρουφά το δάκρυ σου, την πίκρα να μασάει το άνθος της πνοής σου, τη συντριβή της σάρκα σου κάνε γλυκό τραγούδι. Στου σκοταδιού τη μοναξιά γεφύρωσε το σπαραγμό με της ψυχής τη νίκη, κι όταν τα σύνορα διαβείς και φτάσεις στη μελωδική γαλήνη του ονείρου, σεισμός κι ανεμοθύελα τα είδωλα στην άβυσσο με δύναμη θα σπρώξουν.
Θα βγουν από τα μνήματα άστρα και ύλη της αυγής, αιαρινά φεγγάρια, να ντύσουνε κατάλευκη την ευτυχία του κόσμου. Και αυτοί που σε σταυρώνουνε, βουβή θα ατενίζουνε, στο μέτωπό σου το Θεό, στα μάτια σου τον ήλιο, στα μαραμένα χείλια σου τη κόλαση στην πόρτα. Ο σπόρος που σπήρε στη γη, στου λυτρωμού το χέρσωμα γρήγορα θα καρπίσει. Καρδιά, πνεύμα και ψυχή, αδερφωμένα και ισχυρά, θα ανοίξουνε διάπλατα το δρόμο της ειρήνης. Η αγάπη που εσάπιζε σε σαρκοβόρους τάφους, σαν περιστέρι θα φανεί στον ουρανό του νου τους. Βροχή, ανεμοστρόβιλη και πλημμυρίδα ερπετών θα καθαρίζουν τις ψυχές απ' του Αδάμ το κρίμα. Φτάνει το τέλος της σποράς και ο θερισμός αρχίζει. Πατέρα, οι πύρινες γλώσσες του σταυρού τύλιξαν και ψήνουν την καρδιά μου. Τα χείλη μου ανοίξανε τις πύλες του στο θάνατο. Τα μέλη μου παγώσανε και σπάνε σαν το κρύσταλλο. Του σκοταδιού ο ποταμός πλημμύρισε τα μάτια μου και με τραβά στον Άδη. Άλλη ψηλότερη κορφή συφορά δεν έχει. Και να η τρομερή στιγμή. Σηκώνανε μοστρόβιλους, θύελες μανιασμένες. Βγάζω από μνήματα νεκρούς, τον ήλιο παίρνω πίσω. Προχώραγε μου όρθιος, περήφανος και σταθερός, στου Άδη το λαρίγγι. Γίνου καπνός, πνοή, σκιά, αερινό τραγούδι, και τις ψυχές που αιώνες τώρα καρτερούν μια σπίθα, φως την άβυσο τους κότους, την αστραπή του λόγου σου, σωσίβιο χάρισέ τους. Κι όσες την ανηφορική της πίστης και μετάνοιας σκάλα ακολουθήσουν, την πύλη του παράδεισου ανοίγω να περάσουν. Τετέλεστε, πατέρα.